Ολοκληρώθηκαν χτες Κυριακή 3 Νοεμβρίου στη Σκιάθο οι εκδηλώσεις με τίτλο «Ολόγυρα στη λίμνη» του Αγίου Γεωργίου. 242 παιδιά μαζί με τους γονείς και τους δασκάλους τους έτρεξαν και ποδηλάτησαν γεμάτα χαρά και ενθουσιασμό μέσα στο περιβάλλον, για το περιβάλλον, κατακτώντας όλα την πρώτη θέση στις καρδιές μας. Οι πρώτες περιβαλλοντικές δράσεις περιλάμβαναν αγώνες δρόμου και ποδηλατοδρομίες και πραγματοποιήθηκαν με μια ανέλπιστα εθαρρυντική συμμετοχή μαθητών της Σκιάθου, ολόγυρα στη λίμνη του Αγίου Γεωργίου. 118 συμμετοχές παιδιών του Δημοτικού και 124 συμμετοχές εφήβων του Γυμνασίου έδωσαν παρόν σε μια τοποθεσία που ευνοεί λόγω της προσβασιμότητας και της γεωμορφολογίας της, καθώς επίσης και λόγω των λογοτεχνικών αναφορών στο ομώνυμο διήγημα του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη, ώστε παράλληλα να επικοινωνηθεί το έργο του μεγάλου σκιαθήτη δημιουργού προς τους νέους. Έτοιμη μόνο η πρώτη σειρά. Πάμε! Έτοιμη μόνο η δεύτερη σειρά. Πάμε! Τα παιδιά στη φύση αισθάνονται ελευθερία, αρμονία και ενότητα και δημιουργούν έναν κόσμο ιδανικό και φαντασιακό. Έναν κόσμο πολλές φορές ξεχωριστό από τον κόσμο των ενηλίκων, σαν τον κόσμο των διηγημάτων του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη. Σε αυτόν τον κόσμο μας μετέφεραν και εμάς χθες, υπενθυμίζοντάς μας ότι αξία έχει συμμετοχή και προσπάθεια, αφήνοντάς μας αισιόδοξους ότι οι νεότερες γενιές του νησιού μας είναι εδώ, γνωρίζουν το περιβάλλον στο οποίο μεγαλώνουν, το αγαπούν, το σέβονται και θα το προστατεύουν. Στον περιβαλλοντικό σύλλογο ECOFIL πιστεύουμε ότι οι δράσεις στο φυσικό περιβάλλον πάντα καλλιεργούν και ενισχύουν την αγάπη και το σεβασμό προς αυτό. Ιδιαίτερα στην εποχή μας όπου το περιβάλλον καταπονείται καθημερινά, πιστεύουμε ότι αυτό μπορεί να αποτελέσει το θεμέλιο λίθο στη διαμόρφωση μιας ισχυρής περιβαλλοντολογικής συνείδησης. Αυτοί οι αγώνες δεν είναι σαν τους άλλους αγώνες. Βέβαια υπάρχουν κάποια μετάλλια, πρώτη, δεύτερη, τρίτη, αλλά τρέχουμε μέσα στο περιβάλλον για το περιβάλλον. Αυτό πρέπει να καταλάβουμε. Θέλουμε και ελπίζουμε ότι από του χρόνου θα γιγαντωθεί η προσπάθεια και με άλλους μαθητές από την περιφέρεια, αν είναι δυνατόν. Οι διοργανωτές με ανακοίνωσή τους αναφέρουν: θεωρούμε ότι οι δράσεις που γίνονται στο φυσικό περιβάλλον καλλιεργούν και ενισχύουν το σεβασμό και την περιβαλλοντική συνείδηση όλων μας και επιδιώκουμε η χθεσινή μέρα να αποτελέσει μόνο την αρχή για μια σειρά δράσεων που θα επεκταθούν και πέρα από τα όρια του νησιού μας. Αγαπητοί μαθητές, κυρίες και κύριοι, καλημέρα. Εκ μέρους του Δήμου Σκιάθου σας καλωσορίζω στους πρώτους περιβαλλοντικούς αγώνες Ολόγυρα στη λίμνη. Στόχος είναι να συνδεθεί ο αθλητισμός με την προστασία του περιβάλλοντος μέσα από τέτοιες δράσεις. Να γνωρίσουν οι μαθητές τον τόπο τους, να τον αγαπήσουν και να τον προστατέψουν. Στόχος μας είναι επίσης να γίνει αυτή η διοργάνωση θεσμός και του χρόνου λοιπόν να ξαναδώσουμε εδώ ένα ραντεβού. Να ευχαριστήσω θερμά την περιβαλλοντική ομάδα του Γυμνασίου και ιδιαίτερα τον κύριο Ζήκο, αλλά και το ECOZIN για την πρωτοβουλία και την έθερμη διοργάνωση. Πράγματι, σας αξίζουν συγχαρητήρια. Και να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλους, γιατί αξία έχει συμμετοχή και ο νικητής. Βρισκόμαστε σε μια από τις ωραιότερες περιοχές της Σκιάθου, εξαιρετικά ποικιλόμορφη, με απαράμιλο φυσικό κάλος και σημαντικότατη ιστορία, όπου κάποτε, πριν τη δημιουργία του αεροδρομίου στις αρχές της δεκαετίας του 70, αποτελούσε μικρή γωνιά του παραδείσου. Γι' αυτό και ο Παπαδιαμάντης την επέλεξε ως σκηνικό στο πρώτο ποιητικό του διήγημα, που το ονόμασε «Ολόγυρα στη λίμνη», κάνοντας την περιοχή πασίγνωστη τουλάχιστον τους απανταχού Έλληνες που διαβάζουν το έργο του. Έχετε αναρτηθεί ποτέ τι σκληρονομήσει η γενιά μας? Πιστεύετε ότι το περιβάλλον που υπήρχε είναι το ίδιο με αυτό σήμερα? Πλέον έχουμε εφετήσει ένα περιβάλλον το οποίο είναι επιβαρημένο εξαιτίας των απρόσωπων αγωριών της προηγούμενης χιλιάς. Πρώτα-πρώτα, μία από τις κύριες αιτίες μόλυνσης του τόπου μας προέρχεται από τα απομεινάκια των λάστιων του αεροπλάνου κατά τη διάρκεια της προσγείωσης και της εξεργείωσής του. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να διασκορπίζονται, λιπαίνοντας με αυτόν τον τρόπο τη θάλασσα, ενώ παράλληλα μολύνουν τη λίμνη του Αγίου Γεωργίου, καθώς και τη ζωή που βρίσκεται μέσα σε αυτή. Επιπλέον, άλλο ένα σημαντικό και επίκαιρο πρόβλημα που αφορά το περιβάλλον αλλά και την τοπική κοινωνία είναι τα απορρίμματα.
Αυτό το πρόβλημα δημιουργήθηκε πριν από πολλά χρόνια, χωρίς όμως να γίνει αντιληπτό, φέρνοντάς μας στη σημερινή κατάσταση. Το αποτέλεσμα ήταν να διαμορφωθεί μια άσχημη και δυσάρεστη εικόνα, μειώνοντας έτσι την τουριστική οικονομία της Κιάτου. Στη συνέχεια, η κακή διαχείριση του λαδιού που συναντάμε συχνά αποτελεί ακόμα έναν πόρο ρήπανσης, μέσα από τον οποίο επιβαρύνεται το φυσικό περιβάλλον. Προκύπτει λοιπόν το συμπέρασμα ότι θα πρέπει η σημερινή κοινωνία να κάνει τη διαχείριση των φυσικών πόρων για μέσα της ανακύκλωσης και την επαναχρησιμοποίηση τους, όπως ασχολούν μέσα από την επίγυση της περιβαλλοντικής κρίσης και της συγκληρωμένης από το περιβάλλον στις επόμενες γενιές. Τελικά η εδραίωση αλλά και η πρόθεση του αθλητισμού στο πλαίσιο της αναπηρημένης παγκόσμιας κοινότητας είναι καθ' οικονομικό αλλά και συλλογικό. Η δημιουργήση του υψηλότερου στόχου είναι απαραίτητη η ποιοτική παιδεία. Μια παιδεία που τη διαπλάσει χαρακτήρες με ανθρωπιστικό χαρακτήρα, οικολογικές ανησυχίες και περιβαλλοντική συνείδηση ικανούς να αντιληφθούν την αξία της ιδέας του αθλητισμού και να αγωνιστούν για έναν κόσμο πιο ανθρώπινο και ευτυχισμένο. Ευχαριστώ για την γυμνάσια σας. Χαιρετισμό για την έναρξη των δράσεων έδωσε ο Δήμαρχος Σκιάθου κ. Θόδωρος Τζούμας και ο εμπνευστής των αγώνων κ. Γιάννης Ζήκος, γυμναστής του Γυμνασίου Σκιάθου, υπεύθυνος της Περιβαλλοντικής Ομάδας Γυμνασίου και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Περιβαλλοντικού Συλλόγου ΕΚΟΖΗΝ. Ο συγγραφέας κ. Γιώργος Ανιδάς συνέδεσε το χτες της Λίμνης με το σήμερα, μιλώντας για τη σχέση του Παπαδιαμάντη με το περιβάλλον, ενώ μαθητές του Γυμνασίου Σκιάθου τοποθετήθηκαν για την κρισιμότητα της προστασίας του περιβάλλοντος. Στις δράσεις παρευρέθηκαν επίσης δημοτικοί σύμβουλοι, διευθυντές σχολείων, εκπαιδευτικοί πρόεδροι και μέλη των συλλόγων γονέων, καθώς και ο Λιμενάρχης Σκιάθου. Οι διοργανωτές των φετινών περιβαλλοντικών δράσεων, ο Δήμος Σκιάθου, η Περιβαλλοντική Ομάδα του Γυμνασίου και ο Περιβαλλοντικός και Πολιτιστικός Σύλλογος ΕΚΟΖΗΝ Σκιάθου, ευχαριστούν τους εθελοντές και τους χορηγούς για την πολύτιμη υποστήριξή τους, καθώς και το Λιμεναρχείο Σκιάθου για την εξασφάλιση της ομαλής διεξαγωγής των δράσεων και ανανεώνουν το ραντεβού τους για το επόμενο φθινόπωρο.